να σου. Ορίστε, πάρ' το. Πρόσεχε μπροστά. Ουφ, κοντέψαμε να... Σταμάτα το αυτοκίνητο, μπαμπά. Γιατί? Απλά σταμάτα το. Τι συμβαίνει, Αντζελίνα? Υπήρχε μια γάτα εκεί, μπαμπά. Γύρισε πίσω, σε παρακαλώ. Πού, Αντζελίνα? Εκεί, στο περιθώριο του δρόμου. Ω, ναι, παραλίγο να τον πατήσουμε. Εντάξει, ας γυρίσουμε πίσω. Μπαμπά, κοίτα, είναι ένα μικρό γατάκι. Αλλά δεν είναι γατάκι, είναι κάποιο παιχνίδι. Γιατί? Μήπως μοιάζει με τη γάτα που έχουμε στο σπίτι? Όχι ακριβώς, αλλά είναι πολύ χαριτωμένη. Λοιπόν, ναι, είναι χαριτωμένη. Πώς τη λένε? Κοίτα, υπάρχει κάτι γραμμένο στο κολάρο της. Γράφει Catnap. Catnap? Έχεις πολύ ενδιαφέρον όνομα, Catnap. Μπαμπά, είναι εντελώς μόνος του εδώ. Ας τον πάμε σπίτι μας. Αντζελίνα, δεν μπορούμε να το κάνουμε αυτό. Έχουμε ήδη τη γάτα του γείτονα σπίτι. Τζόνσον επιστρέφουν σε 2 μόνο μέρες και θα τον πάρουν πίσω. Το ξέρω, Αντζελίνα, αλλά και πάλι δεν μπορούμε. Ας έρθουμε σε αυτό το μέρος αύριο και αν είναι ακόμα εδώ θα τον πάρω μαζί μου. Μπαμπά, μα είναι τόσο χαριτωμένο. Catnap, αν θέλεις να σε πάρουμε μαζί μας, περίμενέ μας στο ίδιο μέρος αύριο την ίδια ώρα. Μπαμπά, δεν μπορεί να σε καταλάβει. Λοιπόν, αν είναι χαζό γατάκι, δεν το θέλω. Χρειάζομαι ένα έξυπνο γατάκι που να καταλαβαίνει τα πάντα. Εντάξει, γατάκι, τα λέμε αύριο. Πάμε σπίτι. Αντίο. Τα λέμε αύριο, γατάκι. Γεια σου. Παιδιά, δώστε μας μερικά like, σας παρακαλώ, έτσι ώστε ο Catnap να μην εξαφανιστεί. Βλέπω ότι είσαι σε καλή διάθεση σήμερα, Αντζελίνα. Ναι, ανυπομονώ να γνωρίσω τον Catnap. Θα δούμε αν ο Catnap σου είναι στο ίδιο σημείο ή όχι. Φυσικά και θα είναι. Παιδιά, εγγραφείτε αμέσως στο κανάλι μας για να δείτε τι θα γίνει. Λοιπόν, ελπίζω ότι όλοι πατήσατε το κουμπί εγγραφής. Εμείς σχεδόν φτάσαμε. Λοιπόν, βλέπεις το γατάκι πουθενά? Όχι. Ούτε εγώ δεν το βλέπω. Θα βγω έξω και θα πάω να τον ψάξω. Εντάξει, αλλά όχι για πολύ. Δεν είναι εδώ αυτή η γάτα. Αποδείχτηκε κάπως χαζούλα. Γατούλα, πού είσαι? Catnap, πού είσαι? Αντζελίνα, δεν βρίσκεται πουθενά! Πάμε! Όχι ακόμα! Catnap, πού είσαι? Σταμάτα, Αντζελίνα! Ας φύγουμε! Μπαμπά, περίμενε, είναι εδώ! Πού? Δεν βλέπω κανέναν! Πίσω από το αυτοκίνητο, εκεί πέρα! Είσαι εδώ! Γατουλίνη, μας περίμενες! Φαίνεται ότι δεν εγγραφήκατε στο κανάλι μας, μάταια παιδιά. Καλή δουλειά! Λοιπόν, τι λες, μπαμπά, θα τον πάρουμε σπίτι! Σπίτι? Αλλά η γάτα του γείτονα δεν έχει φύγει ακόμα. Πώς μπορούμε να τον πάρουμε? Είναι αδύνατο να φροντίζουμε 2 γάτες ταυτόχρονα, Αντζελίνα. Μα το υποσχέθηκες, μπαμπά! Τι να κάνω? Οι Τζόνσον καθυστέρησαν για μερικές μέρες ακόμα. Οπότε η γάτα τους θα μείνει μαζί μας για επιπλέον 2 ή 3 μέρες και μόνο τότε θα μπορέσουμε να τον πάρουμε. Μα μπαμπά! Τι μπαμπά? Έχω μια ιδέα. Περίμενε. Θα του φτιάξουμε ένα σπιτάκι. Θα μείνει σε αυτό για λίγο. Ετοίμασα ένα ειδικό κουτί για αυτόν. Αυτό σημαίνει ότι ήξερες από πριν ότι δεν θα τον πάρουμε σπίτι. Φυσικά και όχι, Αντζελίνα. Θα του βάλουμε λίγο γάλα. Θα του φτιάξουμε ένα σπίτι. Όχι, μπαμπά, το ήξερες από την αρχή. Γι' αυτό έφερες το κουτί.
Συγγνώμη, Αντζελίνα. Θα μείνει εδώ μερικές μέρες ακόμα και μετά σίγουρα θα τον πάρουμε στο σπίτι. Το υπόσχεσαι αλήθεια? Το υπόσχομαι. Όταν οι Τζόνσονς επιστρέψουν να πάρουν τη γάτα τους πίσω, θα πάρουμε αμέσως τον Catnap. Φτιάχνουμε ένα σπίτι για αυτόν. Ελπίζω μια τέτοια τρύπα θα είναι εντάξει. Εδώ, πιες λίγο γάλα. Του αρέσει το γάλα? Τα λατρεύει. Το σπίτι του είναι επίσης έτοιμο. Wow! Ήπιε όλο το γάλα. Έλα, μπες μέσα στο νέο σου σπίτι. Δοκίμασέ το. Ούψ, κάνε ένα βήμα πίσω, γατάκι. Η τρύπα είναι πολύ μικρή. Περίμενε, θα την κάνω μεγαλύτερη. Μην ανησυχείς. Αντζελίνα, μπορείς να φέρεις το ψαλίδι, σε παρακαλώ? Φυσικά. Ευχαριστώ. Εντάξει, τελείωσε. Γατούλα, πήγαινε να δεις το νέο σου σπίτι. Λοιπόν, δεν θα μπεις μέσα? Λοιπόν, φαίνεται να είναι εντάξει. Τώρα έχεις αυτή τη μικρή πόρτα. Σίγουρα θα έρθουμε να σε επισκεφτούμε ξανά αύριο. Θα σου φέρουμε λίγο γάλα και θα σε πάρουμε σπίτι σε μερικές μέρες, σωστά? Φυσικά. Εντάξει, γατάκι, θα σου αφήσω λίγο γάλα ακόμα για σένα και θα κλείσω λίγο την πόρτα. Μη φύγεις. Θα σε δούμε σύντομα. Γεια! Γεια. Μπαμπά, το κουτί άνοιξε. Σωστά. Ευχαριστώ, Αντζελίνα. Πώς είναι η γατούλα, μπαμπά? Φαίνεται ότι κοιμάται. Αυτό είναι τέλειο. Όνειρα γλυκά. Αντίο, γατούλα. Γεια σου. Θα τον επισκεφτούμε αύριο, έτσι, μπαμπά? Ναι, φυσικά. Δεν χρειάζεται να ρωτάς γι' αυτό, Αντζελίνα. Θα τον πάμε σπίτι μετά από λίγες μέρες. Ναι. Όταν φύγει η γάτα του γείτονα, θα τον πάρουμε αμέσως. Ζήτω! Ανυπομονώ! Είμαστε σπίτι! Ποιος είναι αυτός? Γεια σας, ήρθε να πάρω το κατοικίδιό μου πίσω. Κυρία Τζόνσον, επιστρέψατε κιόλας! Φυσικά, περάστε μέσα! Θα φέρω τη γατούλα σας! Επιτέλους θα ξεφορτωθούμε αυτή τη γάτα. Μπαμπά, πώς νομίζεις ότι το πάει ο Catnap? Πώς? Υποθέτω ότι είναι καλά. Θα τον επισκεφτούμε αύριο. Θα τον πάρουμε αλήθεια σπίτι αύριο. Λοιπόν, η γάτα του γείτονα έφυγε, οπότε νομίζω ναι. Φυσικά, θα τον πάρουμε σπίτι. Στο υποσχέθηκα, έτσι. Τι κρυφοκοιτάζεις εκεί πέρα, μπαμπά? Μου φάνηκε ότι κάποιος είναι στην πίσω αυλή μας. Τι? Μη κάνεις τέτοια αστεία, μπαμπά. Ηρέμησε, Αντζελίνα. Απλά αστειεύομαι. Δεν υπήρχε τίποτα. Με εξαπάτησαν. Δεν έχουν άλλη γάτα. Εντάξει, Αντζελίνα, ας πάμε για ύπνο. Θα ξυπνήσουμε νωρίς και θα πάμε να πάρουμε τον Catnap στο σπίτι. Ναι! Catnap, θα ζήσεις μαζί μας σύντομα. Ναι, φτάσαμε ήδη. Δεν καταλαβαίνω. Τι συμβαίνει, μπαμπά? Πού είναι το σπίτι του Catnap? Δεν καταλαβαίνω τίποτα. Πού είναι ο Catnap? Τι βρήκες εκεί, Αντζελίνα? Μόνο το μπουλ που αφήσαμε. Ο Catnap και το σπίτι του έχουν εξαφανιστεί. Πού πήγε? Τι συνέβη στο σπίτι του? Πού στο καλό είναι? Εσύ φταίς για όλα, μπαμπά. Τι εννοείς? Πώς είναι δικό μου λάθος? Δεν καταλαβαίνω, Αντζελίνα. Πρέπει να το πάρουμε σπίτι μας χθες, όπως σου είχα ζητήσει. Κοίτα τι έγινε Ηρέμησε, τώρα. Αντζελίνα. Καλύτερα να το ψάξουμε. Εντάξει, ας πάμε λοιπόν.
Πού είναι ο Κάτναπ, παιδιά? Ντρέπομαι τόσο πολύ μπροστά στην Αντζελίνα. Ήμουν εγώ που τον άφησα χθες στο κουτί. Τι να κάνω τώρα? Πού πρέπει να τον ψάξω? Γράψτε στα σχόλια, σας παρακαλώ, πού θα μπορούσε να είναι ο Κάτναπ. Δεν θέλω να απογοητεύσω την Αντζελίνα. Μακάρι να τον βρει αμέσως. Γιατί δεν τον πήρα απλά στο σπίτι αμέσως? Μπαμπά, έλα εδώ! Τι συνέβη, Αντζελίνα? Κοίτα! Είναι αυτό το σπίτι του Κάτναπ που φτιάξαμε χθες? Θα πηδήξω πάνω από το φράχτη. Ναι, είναι σίγουρα το σπίτι του Κάτναπ. Πού είναι? Πού είναι ο Κάτναπ, μπαμπά? Τι του συνέβη? Δεν ξέρω. Τι του συνέβη? Πού να το ψάξουμε? Ας προσπαθήσουμε να τον βρούμε.